είμαστε εδώ στα Ατελιέ Σουγλέρι. Σας έχουμε μία πρόταση. Κοιτάξτε τι υλοποιήσαμε. Ένα καταπληκτικό τώρα τις κρύες και βροχερές μέρες του χειμώνα. Είναι ό,τι καλύτερο. Ζυμωτό ψωμί. Για όλη την οικογένεια σας το συστήνουμε ανεπιφύλακτα με οργανικό αλεύρι δίκοκο. Αχ, και μυρίζει. Μας χοβολάει όλο το σπίτι, το βάζετε στο φούρνο σας. Φυσικά δεν έχουμε τους παλιούς φούρνους που είχαν οι γιαγιάδες μας, αλλά μπορούμε και εμείς με αυτά που έχουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Για τους εαυτούς μας, για την οικογένειά μας, για την υγεία μας, αγαπητοί μου φίλοι. Σας στέλνω όλη μου την αγάπη. Μην ξεχνάμε ότι όλα είναι τέχνη. Και το ψωμί που θα φάμε θέλει την τέχνη μας, θέλει την αγάπη μας. Είναι μια πρόταση από τα Ατελιέ Σουγλέρι για όλους εσάς, με πολύ αγάπη, φίλοι μου, να είστε όλοι καλά. Φιλιά πολλά. Γεια σας.